Μου δίκη μαμά. Μόνο την πελώνα να της δείξει θα υποθυμίσει. Έλα, δεν πειράζει. Με στα μάτια. Εκεί με σταματεί. Όχι. Κράτησε λίγο για Όχι ακόμα. Έλα, ξεκόλα. Φώτα της δημοσιότητα. Δεν έχεις άγχος. Κοίτα. Φοβάσαι. Όχι σε ένα κλειό ρώτα. Το βλέπεις. Νιώθω το φρύδι μου. Ο οποίος είναι θέση τη δασκάλα Εντάξει, είναι κομφέ. Κομψή! Τι, πού το βρήκατε? Έτσι είναι. Όχι, τα βρήκα. Καλά, την ήπιο πάει. Εμένα μ' άρεσε. Πού το βρήκες, μου λέει, κάνει για κάτι άλλο. Τι λέει το παιδάκι. Ναι, όντως κομψή. Άρα, το δικό του κάνει το φρύδι στο Για το μάτι. Σιτ μαλάκα. Τι να έκανε. Κόψιμο. Λίγο. Το νιώθω ακόμα. Μάτι μου το χτυπάει, ξέρω, τελειώνω στο μάτι. Πάντως εγώ άμα το έχω κάνει αυτό θα τρέμα. Πες πολύ πλάκα, έτσι να μην είναι. Ωραία, να πας έτσι. Με την πελώνα. Πελώνα. Το πλαστικό βασικά. Αυτό γιατί το βάζεις εκεί. Α, για να το τραβήξεις και να μπει, Λες και ρεπόρτερ. Να μας κάνετε μια δίκη. Θέλω το βίντεο μου. Και παρακαλώ, υπάρχει εδώ πέρα. Την έβαλε, μαθαίνεις. Το βάλε. Ναι. Τα βγάζεις και λίγο το φλουράκι από κάτω, το βγάζεις εκεί. Όπου μιλάμε είσαι φοβερός, Πώς το κατάφερες. Γιατί κρατάει τώρα, έτσι. Ξέρω.